Κύριε Υπουργή της Βουλής, παρακαλώ. Αγαπητά μου παιδιά, αγαπητοί γονείς, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά, καλές απόκριες να έχουμε και καλή σαρακοστή. Απόψε είναι η γιορτή για τα παιδάκια. Αποκριάτηκε, όλοι μαζί θα χορέψουμε, στη συνέχεια θα πάμε και θα περάσουμε μια βραδιά ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση. Θα είσαστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Η γιορτή μας θα πάψει όλα τα παιδάκια, γιατί σε λίγο θα έχουμε διαγωνισμό χορού του τραγουδιού και θα έχουμε και δώρα. Θα βραβεύσουμε την καλύτερη στολή. Πάμε, χορεύουμε! Έτσι, θα πρέπει να καρφώνεις το γαλιδάκι και να έχεις το μάνα στο στόμα, έτσι. Για να δούμε θα κερδίσουν τα μάτια και τα κοντήσια. Πάμε! Σιγά, εύκολα, παιδιά. Καρφώνουμε το γαλιδάκι και το έχεις στο στόμα. Πολύ ωραία. Δεν πιάνουμε με το χέρι τίποτα. Όχι μπροστά. Σας θα ετοιμάσω παρακαλώ στα γαλιδάκια. Έλα, πάμε. Ωραία, πολύ ωραία. Βγάλε κανένα φωτογραφία, ρε. Και νικητής είναι τα γόρια, ένα χειροκρότημα. Δεν πειράζει τα κορίτσια κάτω. Η παράσταση την έκοψε τα ποτίκια. Θα πείτε στον Καραγιώργο να πάει κάποια ποτίκια. Άρα λοιπόν θα ψηφίσουμε. Ποιος θέλει τον άλογα να σηκώσει το πόδι του, το χέρι του. Ποιος θέλει τον άλογα να σηκώσει το χέρι του. Καλά, ένας, όχι μαζί. Ποιος θέλει τον κύριο να σηκώσει το χέρι του. Άρα, ποιος κέρδισες. Ολυμπιακός. Δώσε μου και ένα μετάλλιο. Ναι, αλλά αυτό είναι το μετάλλιο που έχει παιχνίδι. Θα σου δώσουμε από το ταμείο του Καραβάνη. Θα κερδίσουν οι νικητές. Ένα χειροκρότημα λοιπόν. Τώρα θα σας βάλω να χορέψετε όλοι για να σας πω τι θα κερδίσετε. Το δεύτερο δώρο, κυρία. Δεύτερο δώρο λοιπόν θα είναι για το χορό μας. Για το χορό λοιπόν ποιος θέλει να το κερδίσει αυτό θα χορέψει καλύτερα. Ξέρουμε λοιπόν η κυρία Κύρια ποιο θα βραβεύσει. Κυρία Κύρια πέστε μας ποιο είναι πιο ωραίο. Όλα βέβαια είναι ωραία τα παιδάκια. Το καλύτερο χορευτή μας έχει καλέσει δύο, για να δούμε, συνεχίζουμε. Αλλά πρέπει να δούμε ποιος από τους δύο θα είναι καλύτερος όμως, έτσι. Πρέπει να δούμε ποιος από τους δύο θα είναι καλύτερος, πάμε. Έχουμε αξίδιο, να δούμε ποιος από τους δύο είναι καλύτερος. Η Κριτική Επιτροπή έκανε την απόφαση, κυρία Νίνα, περάστε μπροστά. Να μας πείτε ποιος κέρδισε. Πολύ ωραία. Ο φίλος μας τώρα μας σηκώσει και εμείς στο παιχνίδι, συγχαρητήρια. Και τώρα θα κάνουμε ένα μεγάλο τρένο μπροστά ο Μίκη. Ναι, και να δούμε ποιος θα έχει την καλύτερη στολή. Το παιχνιδάκι, μπράβο. Συγχαρητήρια τώρα. Ο ένας πίσω από τον άλλον από το Μίκη για να δούμε τη στολή του. Se
Ταυτόχρονα θα ακούμε και μουσική. Όχι. Πίσω από τον πράσινο. Άμα δεν πάτε σε λάδι, δεν έχει κανένας. Σειρά, πίσω, φρενάκι.